Χριστίνα Ευθυμίου και εγώ Σταύρος ο Καρπουχτσής, έτσι σε μια σκέψη συζήτησης σε σχέση με την οπτική κάπως της συστημικής μας προσέγγισης σε όλα όσα συμβαίνουν, συστημικής διάλογη, ευρύτερα, έτσι μια σειρά από επεισόδια και από podcast σε σχέση με θέματα πολύ σημαντικά, αλλά να δούμε και πώς κάπως αυτή η ιδέα δημιουργήθηκε από μας, γιατί σκεφτόμασταν ότι ακούμε τόσα πολλά, συνεχώς εξηγητικές αρχές, ταμπέλες, ετικέτες, ψυχολογικοποίηση των πάντων. Τα πάντα πια έχουν γίνει ψυχολογία, οπότε είπαμε ας πάμε λίγο να τα δούμε και από την δική μας ματιά, από τη δική μας σκέψη. Τι λες, Χριστίνα? Ακριβώς. Σε μια εποχή που υπάρχουν τόσο πολλές πληροφορίες και η ψυχολογική πληροφορία υπάρχει παντού, στα social media, στις καθημερινές συζητήσεις μας, στη τηλεόραση, και είναι και ο τρόπος που παρουσιάζεται η ψυχολογική πληροφορία σαν απόλυτες αλήθειες, και εμείς θέλουμε σε αυτές τις τελείες να προσπαθήσουμε να βάλουμε και κάποια ερωτηματικά. Πάρα πολύ ωραία το είπες. Άλλωστε η συστημική μας οπτική, η συστημική ψυχοθεραπεία είναι ένας τρόπος ψυχοθεραπείας που οι θεραπευτές είναι ειδικοί στις ερωτήσεις και όχι ειδικοί στις απαντήσεις. Γιατί ο κάθε άνθρωπος που συναντούμε είναι ξεχωριστός, είναι τελείως κάτι διαφορετικό. Κάθε άνθρωπος είναι μια διαφορετική φυλή, οπότε σίγουρα το βλέπουμε τελείως ξεχωριστά, ατομικά, και μας ενδιαφέρει η απάντηση που θα δώσει ο άνθρωπος που συναντούμε και όχι έτοιμες απαντήσεις, οι οποίες όμως, όπως πολύ σωστά είπες, κυριαρχούν, υπάρχουν στο διαδίκτυο και παντού και όχι μόνο, και στις συζητήσεις ευρύτερα, και νομίζω ότι πολύ συχνά αυτό τελικά όχι απλά δυσκολεύει τη δουλειά μας, δυσκολεύει τις ζωές των ανθρώπων. Δεν αφήνουν χώρο για επιλογές, για δυνατότητες. Αν τα πράγματα είναι η άσπρα ή μαύρα, Ακριβώς. τι μπορώ να κάνω μετά? Τεροκαθορίζουν τα πάντα. Και εγώ δεν μπορώ να είμαι ελεύθερος μέσα στη ζωή μου. Ελεύθερος να έχω και προβλήματα. Ελεύθερος να έχω και λύσεις. Ελεύθερος να έχω δυσκολίες. Ελεύθερος να είμαι κάποιες φορές και ναρκισσιστής. Ελεύθερος να είμαι κάποιες φορές και τοξικός. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Ελεύθερος κάποιες φορές να έχω και να συναντάω ή να δίνω red flags. Σήμερα αυτό το τοξικό, ναρκισσιστικό, όλοι έχουν οριακή διαταραχή, όλοι έχουν κατάθλιψη, όλα τα παιδιά έχουν δέπη πια. Μεγάλη ανάγκη να κατατάξουμε και τον εαυτό μας και τους άλλους σε κάποια κατηγορία. Βέβαια. Αυτό στα παιδιά και στα σχολεία το βλέπουμε ακόμη πιο έντονα. Πολύ εύκολα θα χαρακτηριστούν τα παιδιά, θα μιλήσουμε για διάσπαση, για υπερκινητικότητα, και τελικά συμπεριφορές μπορεί να είναι και φυσιολογικές, μοιάζουν να είναι σχεδόν απαγορευμένες κάποιες φορές, και η εστίαση είναι κυρίως στο άτομο. Μπράβο. Τι γίνεται, τι πρέπει να αλλάξουμε στο άτομο, διορθωτικές δεν λαμβάνουμε κινήσεις. ποτέ και καθόλου υπόψη το πλαίσιο. Έτσι δεν είναι? Τι σημασία έχει τελικά αν μιλήσω για τη διάσπαση από μόνη της, αν δεν δω πότε εμφανίζεται αυτή η διάσπαση? Σκέφτομαι, ας πούμε, πάρα πολύ απλά για τη διάσπαση, την οποία πια δεν αντέχω άλλο να την ακούω, που την έχουν όλοι. Πρόσφατα ένα περιστατικό μου ήρθε, το οποίο έχει ειδικότητα στα 35, με πάρα πολύ καλό βιογραφικό, γιατρός, έχει προσπαθήσει τα πάντα και μου λέει: έχω διάσπαση. Λέω: τι ακριβώς κάνεις δηλαδή? Την ώρα που προσπαθώ να διαβάσω, χτυπάει το κινητό και δεν μπορώ να επικεντρωθώ. Μα σκέφτομαι, Χριστίνα, ότι όλοι μας έχουμε διάσπαση προσοχής, αφού όλοι μας έχουμε smartphones. Από τη στιγμή που έχουμε smartphone, τελείωσε. Το δέπι είναι δίπλα μας, είναι στην τσέπη μας. Το smartphone είναι ο ορισμός της διάσπασης προσοχής. Πολλαπλά υπέροχα, συναρπαστικά ερεθίσματα προσοχής που τραβούν το ενδιαφέρον μου. Τη μια στιγμή στέλνω ένα mail, την άλλη στιγμή γράφω στο Messenger, την άλλη στιγμή βλέπω κάτι στο Instagram και ούτω καθεξής. Και αυτό φυσικά και στα παιδιά ακόμα. Πώς να μπορέσω να επικεντρωθώ
Πώς να μπορέσω να διατηρήσω την προσοχή μου σε ένα βιβλίο όταν έχω μάθει να έχω τόσο πολλές πληροφορίες, να έχω εικόνες. Οπότε το πλαίσιο νομίζω είναι πολύ σημαντικό και κάπως έτσι αξίζει να σταθούμε και όχι τόσο ατομοκεντρικά. Γιατί συχνά ακούμε, ας πούμε, για ατομική ψυχοθεραπεία παιδιού. Και προς Θεού δεν λέω όχι και στην ατομική ψυχοθεραπεία παιδιού, αλλά κάπως το να μιλούμε για πακέτα συνεδριών, για το ότι από τη στιγμή που το παιδί έχει την τάδε διάγνωση... Πρόσεξε τι λες τώρα, θα καταρρεύσει όλο το σύστημα της χώρας. Δεν χρειάζεται να τα πούμε. Είναι πολύ... Ερετικό, εντάξει. Συμφωνώ πάρα πολύ μαζί σου, σε πειράζω. Έχεις πάρα πολύ δίκιο. Απλά για να μην παρεξηγηθούμε κιόλας. Δεν λέμε όχι σε όλα αυτά. Ακριβώς. Λέμε απλά ότι δεν μπορούμε να λέμε αυτή είναι η διάγνωση, οπότε πάει πακέτο με την εργοθεραπεία και την ψυχοθεραπεία, για παράδειγμα. Πού είναι η εξατομίκευση? Χρειάζεται να δούμε το παιδί, το κάθε παιδί ξεχωριστά το οποίο θα συναντήσουμε, την κάθε οικογένεια, το σχολείο στο οποίο πηγαίνει και όλα τα πλαίσια στα οποία βρίσκεται το παιδί. Ακριβώς. Και αυτό φυσικά ταιριάζει πάρα πολύ με αυτό που λέγαμε ήδη από την αρχή, ότι η συστημική είναι επί της ουσίας πάντοτε αυτό που ονομάζουμε tailoring. Δεν έχουμε έτοιμο ένδυμα, είμαστε ράπτες, έχουμε την προσδοκία να είμαστε υψηλής ραπτικής, ράβουμε κάθε φορά το ένδυμα εμείς για τους ανθρώπους και δεν πουλάμε έτοιμο ένδυμα. Μπορεί με τα χρόνια να έχω πάρα πολλά πατρόνς, πάρα πολλά υφάσματα, πάρα πολλά χρώματα, να έχω ικανότητα πολύ γρήγορα να δώσω αυτό που θέλει ο άνθρωπος που συναντώ, αλλά πάντοτε ράβω. Θέλω όμως να επιστρέψουμε λίγο σε κάτι το οποίο είπες, που ήταν πάρα πολύ ωραίο, για την ανάγκη που έχουν οι άνθρωποι να δώσουν ετικέτες και ταμπέλες. Σε αυτό θα ήθελα να πω ότι, όπως είπες, ας πούμε, ότι δεν θα λειτουργήσουμε αφοριστικά, και σε αυτό δεν θα λειτουργήσουμε αφοριστικά. Αυτή η ανάγκη είναι εύλογη. Και ποια είναι αυτή η ανάγκη? Μέσα στην ταχύτητα στην οποία ζούμε υπάρχει ανάγκη μείωσης της πολυπλοκότητας. Δηλαδή, αντί να κάθομαι με τις ώρες να ασχολούμαι, το οποίο θα ήταν υπέροχο και επιθυμητό με το παιδί μου, το να πω ότι έχει δέπη αμέσως μειώνει την πολυπλοκότητα και κάπως με βοηθάει να διαχειριστώ την καθημερινότητα, τη λειτουργικότητά του, τη δική μου λειτουργικότητα, και σε πολλαπλά επίπεδα αυτό, και στους ενήλικες. Το να πω ότι έχω αυτό αμέσως λειτουργεί σαν μια διάσταση μείωσης της πολυπλοκότητας της ύπαρξής μου. Το πρόβλημα όμως είναι ότι αυτό συχνά μπορεί να γίνει και μια παγίδα στην οποία θα εγκλωβιστώ. Δεν λέμε όχι στις διαγνώσεις, λέμε όχι μόνο διαγνώσεις. Δεν είμαστε μόνο αυτό. Δεν είμαστε μόνο η εξηγητική αρχή. Είμαστε και αυτό. Και κάποιες φορές είμαστε και αυτό, και κάποιες φορές μπορεί να πάρουμε και ρεπό, και κάποιες φορές μπορεί να είμαστε λιγότερο από αυτό, και κάποιες άλλες φορές μπορεί να είμαστε περισσότερο από αυτό. Φαντάζομαι τώρα και στα σχολεία που βρίσκεσαι η ανάγκη να συναντιέσαι με τα παιδιά θα είναι πάρα πολύ μεγάλη, και από τους εκπαιδευτικούς και από τους γονείς πολύ συχνά και από τα ίδια τα παιδιά. Υπάρχει πολύ έντονα η ανάγκη και πάλι νομίζω ότι υπάρχει όμως αυτή η τακτική, ας πούμε, το ότι τι πηγαίνει λάθος στο παιδί. Οπότε αυτό που εγώ προσπαθώ στη δουλειά μου με τα παιδιά και με τους γονείς είναι να βλέπουμε τι κρύβεται πίσω από αυτό. Ποιες ανάγκες έχει το παιδί όταν εμφανίζει, όταν εκδηλώνει αυτή τη συμπεριφορά. Και ναι, κάποιες φορές και το να πάμε σε κάποια διάγνωση μπορεί να λειτουργήσει εξισορροπιστικά, να βοηθήσει, να ανακουφίσει. Απλά η αλήθεια είναι πως είμαι ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένη με αυτό το ζήτημα, γιατί οι γονείς είναι πολύ υπεύθυνοι για τα παιδιά τους, είναι πολύ δοτικοί. Είναι πολύ μεγάλο το βάρος που σηκώνουν. Ακριβώς. Οι προσδοκίες που έχουν συνέχεια. Και θέλουν να ανταποκριθούν με το καλύτερο δυνατό τρόπο. Βέβαια. Και αυτό, ξέρεις, είναι και πολύ εύκολο να εμπορευματοποιηθεί. Άλλωστε σήμερα νομίζω θα συμφωνήσεις μαζί μου ότι και η ψυχοθεραπεία πια έχει γίνει σχεδόν επιβεβλημένη. Κάτι που εγώ, για παράδειγμα, είμαι πολύ αρνητικός
σε αυτό. Νομίζω σε όλα τα εκπαιδευτικά το συζητάμε και το λέμε και το κάνω θέμα. Πολύ συχνά έρχονται άνθρωποι και λένε εγώ είμαι πολύ θετικός, η ψυχοθεραπεία είναι καλό. Και εγώ λέω, κοιτάξτε να δείτε, εγώ είμαι ψυχοθεραπευτής, αλλά δεν πιστεύω ότι η ψυχοθεραπεία από μόνη της είναι για καλό. Τίποτε από μόνο του δεν μπορεί να είναι για καλό. Άλλωστε η ψυχοθεραπεία, εν αντιθέσει με την εργοθεραπεία, τη λογοθεραπεία ή τη φυσιοθεραπεία, χρειάζεται την ενεργή συμμετοχή των ανθρώπων. Δεν αρκεί. Έχει σημασία η δική μας συμβολή, ναι, αλλά δεν αρκεί. Αν δηλαδή εσύ δεν αποφασίσεις για τη ζωή σου, αυτή η διαδικασία δεν θα λειτουργήσει. Και πιστεύω πάρα πολύ στο ότι καλό από μόνο του δεν μπορεί να είναι, δεν είναι. Καλό θα πρέπει να γίνει. Το νερό είναι πηγή ζωής, αλλά σε υπερβολική ποσότητα μπορεί να με δηλητηριάσει και μάλιστα φρικτά. Νομίζω είναι ένα μεγάλο πρόβλημα στην εποχή μας αυτό. Και πολύ συχνά οι άνθρωποι σαν να ψάχνουν να βρουν και ένα πρόβλημα για να έρθουν σε εμάς. Να ψάξουν να βρουν τι πηγαίνει λάθος ώστε να έρθουν για ψυχοθεραπεία. Και έρχονται και με έναν απολογητικό τρόπο πολλές φορές. Ότι ήθελα να ξεκινήσω, αλλά δεν ξεκίνησα για αυτόν τον λόγο, το οποίο φυσικά είναι ένα πολύ μεγάλο βήμα. Δεν είναι κάτι εύκολο. Το να συναντήσει κάποιος, έναν επαγγελματία ψυχικής υγείας που δεν έχει ξαναδεί και να μιλήσει για σημαντικά κομμάτια της ζωής του. Σε έναν ξένο χώρο, με έναν ξένο άνθρωπο όπως είπες, ακριβώς, είναι πάρα πολύ απαιτητικό. Απλά νομίζω ότι γίνεται και αυτό κομμάτι, ας πούμε, της New Age, του New Age lifestyle, του testing, γυμναστήριο, καλή διατροφή, ψυχοθεραπεία. Πολλές φορές ακούμε ότι μιλάνε για έναν σύντροφο που γνώρισαν, για μια γνωριμία που έκαναν και λένε κάνει και ψυχοθεραπεία, και αυτό είναι αμέσως ένα τικ, το οποίο δεν είναι αρκετό. Επίσης, άλλο σημαντικό κομμάτι είναι γιατί σήμερα χρειαζόμαστε τόσο πολύ την ψυχοθεραπεία. Αυτό πάρα πολλές φορές, ας πούμε, το συζητάνε και το ρωτάνε συνάδελφοι στα εκπαιδευτικά. Και σκέφτομαι ότι σήμερα χρειαζόμαστε πάρα πολύ την ψυχοθεραπεία, γιατί όλες οι κοινωνικές δομές με έναν τρόπο καταραίουν. Η αλληλεπίδραση, η αλληλοσύνδεση, πράγματα τα οποία ήταν σημαντικά για τους ανθρώπους, τελετουργίες, αίσθηση του ανήκειν, και ήταν πάρα πολύ βοηθητικά και έδιναν νόημα, έχουν ρευστοποιηθεί. Ο άνθρωπος είναι μόνος του. Και δεν στεκόμαστε να το δούμε πόσο έχει αλλάξει η κοινωνία μας. Κάποτε υπήρχε η γειτονιά, για παράδειγμα. Έβγαιναν έξω, έπαιζαν τα παιδιά και εκεί βρίσκανε και το αίσθημα του ανήκειν που συζητάμε και την εκτόνωση, χαλάρωση, τη χαλάρωση, απόλαυση. το παιχνίδι. Οι γονείς επίσης είχαν λίγο χρόνο ελεύθερο, χωρίς να πρέπει με βιασύνη να τρέξουν από εδώ, να τρέξουν από εκεί. Εμπιστευόταν τη διαδικασία, δηλαδή τα παιδιά ήταν έξω και κάπως ήταν σίγουροι, γιατί σήμερα κάπως με όλα αυτά που γίνονται δεν είναι δηλαδή ότι είναι και παράλογο, αλλά αυτό το πάρα πολύ ωραίο παράδειγμα που έφερες, ας πούμε, νομίζω όταν θα συζητήσουμε και για το άγχος θα φανεί ότι η κατάσταση της κοινωνίας που είμαστε τόσο κλειστοί και τόσο, ας πούμε, δεν έχουμε ελευθερία κινήσεων, φυσικά και προάγει μετά και το άγχος και την ανάγκη για ειδικούς. Ακόμη και το παιχνίδι σήμερα, ιδιαίτερα στη χώρα μας, γίνεται μέσα σε πολύ συγκεκριμένους χώρους. Γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ ελεύθερο χώρο πρασίνου και χώρο παιδικές χαρές και όλη αυτή η έκφραση να μπορεί να συμβεί. Ναι, και εκεί δομημένα. Βέβαια. Όλα δομημένα, πολύ συγκεκριμένα. Και φυσικά αυτό που είπαμε για την κοινότητα, για την αλληλεπίδραση, είναι απίστευτο το να ζεις, ας πούμε, σε μια πολυκατοικία και να μην ξέρεις ποιος είναι από πάνω σου, ποιος είναι από κάτω σου. Άλλος μπαίνει, άλλος βγαίνει. Οι άνθρωποι δεν λένε ούτε καλημέρα. Όλο αυτό, όσο και αν το θεωρούμε φυσιολογικό, δεν είναι. Και μας επηρεάζει, μας κάνει όλο και πιο μοναχικούς και πιο μόνους. Και τι ακριβώς συμβαίνει όταν είμαστε μόνοι? Είμαστε μόνοι με τις σκέψεις μας. Και τελικά οι σκέψεις μας ή τα social media που αποτελούν ένα πια πλαίσιο, μια κοινότητα στην οποία όλοι μας ανήκουμε και διαδρούμε,
γίνεται σημαντική παράμετρος. Βλέπουμε τον έναν, τον άλλον, ευτυχισμένοι, δυνατοί, ορισμοί, διαγνώσεις, ταμπέλες. Οπότε ξαφνικά εκεί που είμαστε στο δωμάτιό μας, είμαστε μαζί με πάρα πολλούς παράγοντες, τους οποίους ούτε καν καταλαβαίνουμε ότι είμαστε μαζί. Αλλά και όταν καταλαβαίνουμε, όταν ερχόμαστε αντιμέτωποι με το πόνο, με τη θλίψη, πόσο εύκολα μπορούμε να το ομολογήσουμε αυτό κοινωνικά, τη στιγμή που προάγεται το τέλειο. Και κάπου εκεί νομίζω και η θεραπευτική σχέση, ίσως κάποιες φορές να αποτελεί και τη μοναδική ανθρώπινη σχέση στη ζωή μας. Οπότε μπορεί και το ότι πάω στον ψυχολόγο, πάω στον επαγγελματία ψυχικής υγείας, να δίνει κάτι ουσιαστικό που δεν έχω αλλού στη ζωή μου. Έχεις δίκιο, απλά εγώ θα βάλω και την πονηρή, ας πούμε, πάντοτε διάσταση, το ότι αυτό μπορεί να γίνει και λόγος για να μην βγω όμως παρά έξω, για να μην φύγω από το comfort zone, δηλαδή να μην κοινωνικοποιηθώ, να μην αφεθώ. Ακούω από φίλους μου, από γνωστούς μου, από αγαπημένα πρόσωπα να συζητάνε και να λένε, ή και τα περιστατικά που συναντώ, να λένε κοίταξε να δεις, αυτό μην το λες εμένα, να πας στον ψυχολόγο σου να το πεις. Αυτό μου φαίνεται ανομαλία εμένα. Δεν μου αρέσει. Δηλαδή οι άνθρωποι που αγαπάμε, που αγαπιόμαστε, δεν είμαστε εκεί για αυτούς, δεν είναι εκεί για μας. Θα πρέπει να πάνε στον ψυχολόγο να το πούνε. Και το λέω σαν ψυχοθεραπευτής, ότι μου φαίνεται άκρος ψυχοπαθολογικό. Και άρει και τις ευθύνες. Μπράβο. Μας παίρνει το ρόλο του δράστη από τη ζωή μας. Ακριβώς. Και τελικά ίσως και να μένουμε στο ρόλο του θύματος σε όλο αυτό που η κοινωνία επιτάσσει, και με όλες αυτές τις ταμπέλες που είπαμε και προηγουμένως. Αλλά και έτσι και η ψυχοθεραπεία δεν θα μπορέσει αυτό να το άρει. Δηλαδή το ρόλο του θύματος πολύ συχνά και η ψυχοθεραπεία δεν θα μπορέσει να τον άρει. Δηλαδή μπορεί, μια φορά θυμάμαι πριν από χρόνια, μια φίλη είχε πει, εσείς οι ψυχολόγοι αυτό που κάνετε είναι να λέτε στους ανθρώπους να κοιτάξουν τον εαυτό τους και να φροντίσουν τις ανάγκες τους. Και σκέφτηκα, τόσο απλό αλλά τόσο αληθινό. Αυτό όμως είναι το ζητούμενο. Πραγματικά. Νομίζω αυτό έχει να κάνει και με τα όρια που τόσο πολύ ακούγονται. Βάλε όρια. Οριοθετήσου. Και τελικά, αν οριοθετηθούμε όλοι τόσο πολύ όσο προτείνεται, φοβάμαι ότι θα μείνουμε όλοι μόνοι μας. Μπράβο. Πολύ ωραίο αυτό που είπες, Χριστίνα. Αλλά πολύ ωραίο και πάρα πολύ άσχημο ταυτόχρονα. Βαρύ αλλά αληθινό, βέβαια. Δεν είναι τυχαία η επιδημία μοναξιάς και μοναχικότητας στις μεγάλες δυτικές κοινωνίες και στην ελληνική φυσικά, αλλά το βλέπουμε ήδη να συμβαίνει πάρα πολύ έντονα. Και είναι νομίζω όμως και ο ρόλος ο δικός μας πάρα πολύ σημαντικό σε αυτό. Βέβαια. Πώς εμείς στεκόμαστε, πόσο το επιτρέπουμε όλο αυτό. Το προάγουμε. Δεν το ανοίγουμε, δεν στεκόμαστε με μια ματιά αμφισβήτησης. Κριτική. Η συστημική ψυχοθεραπεία όμως είναι πάντοτε η φωνή του περιθωρίου. Και όταν λέω του περιθωρίου εννοώ των φωνών που είναι διαφορετικές. Νομίζω ότι η συστημική μας προσέγγιση θέλει τους ανθρώπους να τους καλέσει να αναλάβουν την ευθύνη του εαυτού τους, τη δράση του εαυτού τους και να καρποφορήσει η προσωπική ανάπτυξη και η αυτονομία που για μας πάντοτε σημαίνει ικανοποιητικές σχέσεις. Δηλαδή αυτονομία είναι να μπορώ να ικανοποιήσω την ανάγκη μου για σχετίζεστε. Αλλιώς δεν είμαι αυτόνομος. Αλλιώς είμαι απομακρυσμένος. Είμαι ένας ναυαγός. Είμαι ένας ασκητής μακριά από κάθε άλλο ανθρώπινο σχετίζεστε. Νομίζω όλα χρειάζεται να τα βλέπουμε με μια λογική των σχέσεων. Γιατί το κάθε σύμπτωμα, αν μιλήσουμε για συμπτώματα, αν μιλήσουμε για ταμπέλες, πού εμφανίζεται, πότε, τι κάνω εγώ, τι κάνουν οι άλλοι απέναντί μου τότε, εκείνη τη στιγμή. Πάρα πολύ ωραίο αυτό που είπες, έτσι ακριβώς. Αυτό είναι φυσικά η συστημική μας ματιά στα πράγματα,
η, ας πούμε, αναστοχαστική διάσταση του πότε μπορεί να είμαι σε κατάθλιψη και γιατί, πότε μπορεί να είμαι σε άγχος και γιατί, πότε μπορεί να έχω διάσπαση προσοχής και γιατί, και ούτω καθεξής. Και φυσικά για μας σε ένα βαθμό όλα είναι λειτουργικά. Και επίσης τίποτε από όλα αυτά δεν είναι ολόκληρο. Γιατί και η ύπαρξή μας είναι πάντοτε μερική. Είναι δηλαδή κομμάτια που η σημασία αυτών των κομματιών είναι πώς συνεργάζονται μεταξύ τους. Και όσο περισσότερο με κατακρίνω ή με ορίζω, τόσο περισσότερο μειώνεται η ικανότητα για συνεργασία, για αλληλεπίδραση. Γιατί αν με πω τοξικό ή αν πω τους άλλους τοξικούς ή αν δεν αναλάβω ευθύνη για τη δράση μου, πώς θα συνεργαστούν αυτά τα κομμάτια μου για να μπορέσει να λειτουργήσει η ύπαρξή μου? Λειτουργεί κάπως αφοριστικά. Μπράβο. Αυτός ο άνθρωπος, αυτή η σχέση είναι τοξική. Σημασία έχει, νομίζω, τι συμβαίνει σε αυτή τη σχέση. Και την ονομάζω τοξική. Είναι πάντα τοξική. Και τελικά, όντως, έχουμε και μία αμφιθυμία. Οι άνθρωποι είμαστε και πολύπλευροι και αμφιθυμικοί ταυτόχρονα και μπορούμε να είμαστε και το ένα και το άλλο. Η αμφιθυμία είναι η κυρίαρχη ανθρώπινη συναισθηματική κατάσταση για μένα. Μόνο οι βαριά ερωτευμένοι δεν έχουν αμφιθυμία. Μόνο τότε εξαφανίζεται η αμφιθυμία και είναι πολύ σπάνιο, αλλά η αμφιθυμία είναι κυρίαρχη σε όλα τα πράγματα. Πολύ συχνά λέω, ας πούμε, ότι μέσα μας οι αποφάσεις λαμβάνονται με ισχνή πλειοψηφία, όχι με 51%, αλλά με 25, 22, 28, 30, δηλαδή κυβερνήσεις συνεργασίας γίνονται. Δεν υπάρχει αυτοδυναμία έτσι όπως την ξέρουμε, ας πούμε, στις συνταγματικές δημοκρατίες και θα την περιμέναμε ή θα την προσδοκούσαμε. Δεν συμβαίνει. Μ' αρέσει πολύ αυτό που λες, γιατί πολλές φορές έχουμε στο μυαλό μας ότι θα πρέπει να το θέλω 100%. Ακριβώς. Και θεωρούμε προβληματικό αν υπάρχει μία φωνή που μας λέει ότι μήπως θα ήταν καλύτερα να μην το κάνεις, να μην πας. Και πάνω σε αυτό που είπες, ας πούμε, πιο μπροστά σε σχέση με την τοξικότητα της σχέσης, σκέφτομαι και πολλές φορές όταν συναντάω ζευγάρια, λέω ότι φυσιολογική, καλή, λειτουργική, τέλεια, αρμονική δεν ταιριάζει στην σχέση μας. Αυτά τα επίθετα δεν ταιριάζουν. Πολύ συχνά λέω ότι η σχέση είναι το λίκνο της ψυχοπαθολογίας. Στη σχέση εμφανίζεται ο χειρότερος και ο καλύτερος εαυτός μας. Σημασία έχει πάντοτε ο ισολογισμός να είναι θετικός. Δεν μπορούμε να περιμένουμε τέλειες συνθήκες, γιατί συνεχώς το σχετίζεστε. Είναι μία πρόκληση. Όσο ζούμε, υπάρχει η πρόκληση να οριοθετηθούμε ξανά και ξανά και ξανά και ξανά. Και αυτό δεν είναι στατικό. Δεν είναι ένας ορισμός που έγινε κάποτε στο παρελθόν και μπορεί σήμερα να μου κάνει νόημα και να είναι χρήσιμος ακόμα. Άρα έχει σημασία να σταθώ εγώ και να πω τι μου κάνει νόημα. Και κυρίως δεν πιστεύουμε στο σωστό και στο λάθος, στο καλό και στο κακό. Πιστεύουμε στο υπερβολικό. Ναι, και νομίζω έτσι προσκαλούμε κάπως και τους ανθρώπους σε αυτή τη σκέψη, σε αυτή τη λογική, ότι δεν είναι τα πράγματα απλά, τόσο απλά όσο θα θέλαμε να είναι. Είναι σύνθετα. Οπότε δεν υπάρχουν έτοιμες απαντήσεις, δεν υπάρχουν έτοιμες λύσεις και τελικά δεν είναι και η ουσία πάντα να ψάχνουμε τη λύση. Μια φορά θα χρειαστεί και να συγκρουστούμε και να δυσκολευτούμε και να πονέσουμε. Και είναι κομμάτι της ανθρώπινης φύσης μας. Είναι κομμάτι του εαυτού μας όλο αυτό. Και φυσικά η δική μας οπτική, η συστημική οπτική είναι πάρα πολύ επικεντρωμένη στα θετικά μας χαρακτηριστικά, στα αποθέματά μας. Όλα αυτά με έναν τρόπο είναι δυνατά χαρακτηριστικά, αλλά η υπερβολή τους γίνεται επικίνδυνη. Όταν δηλαδή υπερβάλλω στα θετικά μου και ας πούμε η υπερβολή σε σχέση με την θετικότητα της ψυχοθεραπείας τελικά στην πράξη ακυρώνει την ψυχοθεραπεία.
κατά τη γνώμη μου. Η υπερβολή, τα πολλά λόγια που λέμε, ακόμη και εμείς οι δύο σήμερα, και αυτό μπορεί να είναι εν δυνάμει πρόβλημα. Και πάνω σε αυτό σκέφτομαι, μήπως τελικά όλοι εμείς οι ειδικοί ψυχικής υγείας έχουμε κουράσει. Φυσικά. Πάρα πολλές φορές το σκέφτομαι και εγώ, ακόμη και για αυτό που το εγχείρημα που ξεκινάμε να κάνουμε. Σκέφτομαι όμως ότι σε ένα βαθμό, αφενός εγώ αυτό το εγχείρημα το κάνω γιατί μου αρέσει κιόλας, δηλαδή να συνομιλώ μαζί σου. Μου αρέσει δηλαδή κάπως και να επικοινωνώ και να ακούγομαι. Και θα έλεγα ότι σε όλα όσα λέμε δεν θα πρέπει να ξεχνάμε την κριτική ματιά. Στους ανθρώπους που συναντώ λέω πάντα, ξέρετε, είπαμε πάρα πολλά πράγματα. Εσείς όμως θα κρατήσετε αυτό που σας κάνει νόημα, αυτό που είναι χρήσιμο για εσάς. Και πάρα πολύ συχνά έρχονται και λένε όπως είχες πει και δεν το έχω πει, αλλά αυτοί το άκουσαν και αυτή είναι η αλήθεια τους. Άρα θα έλεγα ότι αυτό είναι μια, ας πούμε, απάντηση διαφορετική. Ναι, γιατί όντως, τι κάνουμε κι εμείς εδώ σήμερα, μία νότα πληροφορίας ακόμα δίνουμε στις τόσο πολλές. Σε κάποιους μπορεί κάποια πράγματα να κάνουν νόημα, σε κάποιους όχι, και τελικά αυτό που προτείνουμε ίσως είναι να κρατήσουν ό,τι μπορεί να είναι χρήσιμο ή ωφέλιμο για τους ίδιους. Έτσι ακριβώς, και θα μπορούσαμε ίσως να κλείσουμε σκεπτόμενοι το τέλος του βιβλίου του Πολ Βατσλάβικ «Φτιάξε τη στοιχεία σου μόνος σου», που λέει «Η ζωή είναι ένα παιχνίδι που ο βασικός της κανόνας είναι προσοχή. Αυτό δεν είναι παιχνίδι». Ευχαριστώ πολύ, Χριστίνα. Ευχαριστώ κι εγώ.